Sí, ya tengo para. Πάντως η σκέψη του να φορέσεις κάτι, εσύ. Αλλά μην φορέσεις κάτι. Μην φορέσεις κάτι. Σιγά, μπορεί να το βρεις εσύ, είναι ένα πρόβλημα. Δεν ξέρω, θα φτιάξουμε τις γαρδαρόπες μας τώρα όλοι. Να φορέσει λεοπάρ, να φορέσει άλλη και να θέσει πάνω τις μπούνες ή να ράψεις ένα τσουνά. Ναι, και να μην ξαναβάλει διαφάνεια. Συγγνώμη, μην είναι υπερβολική τέχνικα. Να την κόψει λουρί. Μπορώ μαζί με το μαζί να πω το δικό μας το Και το φουστάκι. Ιωάννα, τίποτα. Να σου πω, ένα σόρκο Τι σόρκα έχεις, πάμε σε αυτό, τι σόρκα έχεις και θα Πάνε δικτυωτό καλτσέρο και από πάνω έτσι σόρκο. Ιωάννα μου, στεναχαρείς. Καλούδια, θα μου φτιάξω σόριο. Θα να κάνεις μεγάλα κρόσια με αυτά τα... Ναι, Και επίσης, εγώ ήθελα να έχεις έχω λεοπάρ φουστάκι που είναι μια φουστίτσα, ναι, το μικρό λεοπάρ. Έλεγα δηλαδή άμα το πάμε έτσι με λεοπάρ, βγάλει αυτό που σου πέφτει. Τέλος πάντων, πρέπει, θέλεις να κάνεις κι άλλο. Αλλά... Βασικά κάτι στο κεφάλι πρέπει να είναι. Κάτι στο κεφάλι Μην το χρώματα, τα καλάνια, που είναι κάπως έτσι. Θέλει κάτι ρεσί τέτοιο. Εγώ είπα πρέπει να σημαίνω αυτά τα Ψηλά μόνο τα ξυλαράκια. Πριν πιστευτώ τώρα βασίλισσα, έχει κάτι απλό στο μυαλό μου. Το βασίλισσα. Αυτό, όχι τέτοια λαστιχάκια μας. Θα έχουμε και... Δεν είχα ανταγωνισμό.